vlog. Σήμερα λοιπόν θα πάμε σε ένα προορισμό, όνειρο του όνειρου και δεν είναι άλλο από το μαγευτικό Ντουμπάι. Χαβίμπι, γιάλα! Ντουμπάι, καλά, πάμε! Έχουμε φύγει, είμαστε έτοιμοι. Έχετε αργήσει. Παρκάραμε στο 9:47, το λέω και εδώ για να το θυμόμαστε. Θα το βάλεις και στο vlog αυτό. Θέλω να μου κλέψω το μάξι, ρε Λοιπόν, έχουμε αφήσει τον Κώστα με τις βαλίτσες πιο κοντά στην είσοδο. Τον άραβά μας. Για να μην περιμένει, για να μην μάλλον κουραστούμε με τις αποσκευές. Οπότε τον έχουμε αφήσει εκεί. Και πάμε εμείς τώρα να τον βρούμε και να βρούμε και το υπόλοιπο κρου. Τσουπα τσάο. Άμα δεν σ' Άμα αρέσει. δεν σ' αρέσει, bye. Στο Αμπουντάμπι. Φτάσαμε επιτέλους. Μόλις έχουμε φτάσει και έχουμε περάσει τον έλεγχο, εν τω μεταξύ, τι έλεγχος είναι αυτός? Περνάς δάχτυλα, περνάς χέρια, περνάς χώρια, φωτογραφίες, το ένα, το άλλο, το παράλληλο. Αλλά όλα καλά. Περιμένουμε το υπόλοιπο κρου. Έχουμε έρθει με το καλύτερο team. Σου δίνω το διαβατήριο και Ναι. το κοίτα για πολλή ώρα. Ναι. Και του δίνω ταυτότητα. Ταυτότητα είναι πριν 15 χρόνια. Καμιά σχέση, χωρίς όμως χωρίς τίποτα. Σε σένα δηλαδή αυτό, ναι, για πες. Ναι, και του λέω και δίνω το δίπλωμα, ρε παιδί μου. Ναι, Και ήταν να μην το πάρω το δίπλωμα, ήταν να το αφήσω σπίτι. ναι. Καλά, γιατί δεν σε άφηναν? Μπορεί να μου λέει περίμενε να πάμε, ξέρω. Γιατί σε σένα? Τι νομίζω ότι σε Να πάμε γι' αυτό. Τώρα βρήκαμε τον οδηγό του Πούλμαν, όπου θα μας πάρει να πάμε στο Ντουμπάι. Καλώς ήρθατε και στο Room Tour. Έλα μέσα. Και αυτό ήταν το room tour. Θα σε καληνυχτήσω γιατί ήδη η ώρα έχει πάει 5 παρα 5 και πρέπει να σηκωθούμε 7:30 ώρα για να φάμε πρωινό και να ξεκινήσει η μέρα μας. Φιλάκια πολλά, τα λέμε αύριο. Καλημέρα και καλώς ήρθες, θα έλεγα, στη δεύτερη μέρα και στην πρώτη ολοκληρωμένη μέρα που θα ζήσουμε εδώ στο Ντουμπάι. Πάω γρήγορα να φάω πρωινό, ο Κώστας είναι ήδη κάτω, εγώ καθυστέρησα λίγο για να ετοιμαστώ, γιατί 10 η ώρα πρέπει να πάμε στο Μουσείο του Μέλλοντος. Καλημέρα και από τη Μάρο λοιπόν. Μόλις φάγαμε πρωινό, περιμένουμε ο Κώστας να κατέβει και η Μαρκέλα να έρθει να μας βοηθήσει να κλείσουμε ταξί για να πάμε στο μουσείο. Αντί να στείλουμε εμείς τον Κώστα, στείλει ο Κώστας εμάς. DNA, έχει ό,τι ζώο θέλεις.
Από φίδια, κόμπρες, όλα τα είδη ψαριών. Έχει τα πάντα. Είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι πολύ ξεχωριστό έτσι με τα φωτάκια του που αποσβήνουν. Έχει φυτά. Έχει τα πάντα. Μαρώ, τι θέλεις? Σου έχω πει αυτά, μην τα βάζεις στο vlog. Έλα μαζί μου να σου δείξω ένα φίλο μου. Καταρχάς, ωραία, ας το συζητήσουμε. Είναι ή δεν είναι ποντίκι? Κάνε ένα Q&A, σε παρακαλώ. Ναι, ένα Q&A. Είναι ποντίκι ρε παιδιά αυτό? Αρραίος. Εδώ είμαστε κολλητοί. Θα τις τα πω όλα, Ναι. να τα επαναλάβει, να τα ακούσει και ο κόσμος, να ξέρει τι γίνεται. Οκ. Φεύγουμε σιγά σιγά από το μουσείο για να προλάβουμε να πάμε στην Κορνίζα και μετά να ακολουθήσουμε το πρόγραμμα που έχει το group μας. Το κόστος για το μουσείο του Μουσιοδός είναι γύρω στα 37 ευρώ το άτομο. Φτάσαμε στο Dubai Frame. Μόλις μπήκαμε, παντού μας βγάζουν φωτογραφίες, εννοείται, γιατί είναι κερδοφόρα πολλή δουλειά. Βγάζουν μια φωτογραφία η οποία κοστίζει 65 ευρώ. Οι τρεις, αν θες να πάρεις, πήγαμε να πάρουμε στο μουσείο και η μία 38 ευρώ. Εννοείται πίσω μας δείχνουν το πώς χτίστηκε. Είναι πραγματικά απίστευτο πώς σε λίγα μόνο χρόνια από έρημο το έχουν κάνει ολόκληρο παλάτι και εγώ δεν ξέρω τι. Τι είναι αυτό? Το 1969. Το 1969 δημιουργήθηκε το Ντουμπάι. Ξεκίνησα να πω τα Αμερικά. Είμαστε στο Dubai Frame ή αλλιώς η Κορνίζα, είναι το μουσείο. Λοιπόν, είμαστε στα 150 μέτρα ύψος και στο πλάτος είμαστε στα 95. Λοιπόν, Ωραία, και τι είδαμε καθώς ανεβήκαμε? λοιπόν, στην αρχή δείχνει ένα μουσείο το οποίο δείχνει από την αρχή του Dubai πώς δημιουργήθηκε μέχρι τώρα. Ωραία. Και αν θέλετε να δείτε εδώ το ύψος, εκεί Τζαμαρίς που δείχνει το κάτω μέρος. Για πάμε να δούμε. Και είμαστε στο κενό, πραγματικά. Δες εδώ. Για πες. Τι να πω! Ωραία. Αυτό είναι ταξίδι, όχι αυτό που πήγαμε εκεί και πέσαμε στο Python. Ορίστε. Τουλάχιστον εδώ, Έλα να δείξουμε λίγο το κοινό του Dubai, Κώστα. καταρχάς δεν πεινάμε. Γιατί δεν έχουμε μυαλό να φάμε, ενώ στο Μάλτα ήταν χάλια και συνέχεια πεινάμε. Ορίστε. Τα είπε όλα. Ελάτε να δείτε. Πίσω μας. Βλέπετε, όπως θα διακρίνετε, παντού και στο ξενοδοχείο έχουν το σέγγι. Και μπορεί να έχουν μαζί και τον αδερφό του, τη μάνα του, τον πατέρα του, γενικότερα όλη την οικογένεια. Το κτίριο για να μπεις στην Κορνίζα είναι γύρω στα 13 ευρώ. Δείξε μας εδώ, από εδώ τους ουρανούς. Έλα με τις ξαναγήσω. Έλα. Λοιπόν, εντάξει, δεν έχουμε λόγια τώρα για τη θέα. Η ώρα να κατεβούμε για να πάμε στο ξενοδοχείο, να κάνουμε ένα ντους, γιατί έχει συνέχεια το βράδυ. Το
Καθώς φεύγεις πριν φύγεις έχει και ένα μάρκετ το οποίο μπορείς να αγοράσεις διάφορα αναμνηστικά. Εμείς αγοράσαμε μια κορνίζα με τη φωτογραφία μας που βγάλαμε. Και αυτό ήταν το Dubai Frame και φεύγουμε εδώ με το team. Πάμε στο καπάκι ξενοδοχείο και φεύγουμε για πισίνα. Κάνετε. Πώς είστε? Και έχουμε έρθει στην πισίνα του ξενοδοχείου. Η Μάρο θα έχει καθίσει πάνω. Εμείς προλαβαίνουμε και δεν προλαβαίνουμε γιατί μετά έχουμε σαφάρι με τα παιδιά, την ομάδα. Είναι ζεστή ακόμα και η πισίνα. Έχει πάρα πολύ ζέστη και άπνοια. Φανταστείτε, ο Σεπτεμβρίου είναι high season. Μόλις έφυγα από την πισίνα, ο Κώστας έχει καθίσει, θα έρθει σε λιγάκι. Να ενημερώσω ότι το ξενοδοχείο μας έχει και σάουνα, αντρική και γυναικεία, αλλά και γυμναστήριο. Και είμαστε έτοιμοι για σαφάρι. Είμαστε στο λόμπι, έχουμε έρθει και είναι εδώ και η φίλη μου η Μάρο. Το dress code όπως βλέπετε είναι λευκό. Ναι, γιατί θα πάμε στη Σαχάρα, στο Σαχάρα λέγω, αλλά στην έρημο τέλος, στο σαφάρι θέλω να πω. Και ο Κώστας είναι περίπου του ίδιου στυλ, θα τον δείτε. Έχουμε γενικά ένα θεματάκι με τα τζιπ, με αναγούλες και τέτοια. Αναγούλες, δεν αντέχουμε ούτε λεωφορεία, ούτε τρένα, ούτε μετρό, ούτε τίποτα. Το κακό είναι ότι έχουμε φάει, γιατί πεινάγαμε όλη μέρα νηστική σχεδόν. Τώρα θα δούμε πώς θα πάει, θα το δείτε κι εσείς. Έπεται η συνέχεια. Μπήκαμε μέσα στο τζιπ. Λοιπόν, αφού έρθετε εδώ πέρα θα πρέπει να κάνετε παζάρι γιατί από 25 ευρώ μας το άφησε μόλις 8. Οπότε πολύ παζάρι, παιδιά. 8, όχι 10. Είμαστε έτοιμοι για το σαφάρι. Έχουμε σταματήσει σε ένα mini camp όπου έχει γουρούνες, μπάκι, μαντήλια και κάτι έτσι να αγοράσουμε, να τσιμπήσουμε, να φάμε, να πούμε. Κάνουμε λοιπόν τη στάση μας να ξεκουραστούμε και φεύγουμε για τα drifts με jeep 4x4 στους Αμόλοφους της Ερήμου. Ανυπομονούμε! Μόλις φύγαμε από το σαφάρι, ήρθαμε να αποσκώσουμε τα λάστρια, διότι στο σαφάρι πρέπει να είναι λίγο ξεφουσκωμένα και να καθαρίσουμε το αυτοκίνητο για να φύγουμε να πάμε στο κάμπ. Εμείς έχουμε Μόλις ήρθαμε στο κάμπ, πάμε να μπούμε μέσα. Φτάσαμε στο κάμπ, μπήκαμε μέσα, εννοείται πως πήραμε και το δικό μας ωραίο το τσαγάκι, μας χειράσανε εδώ πέρα και λίπουμα. Πάμε να δούμε λοιπόν πού θα κάτσουμε. Είναι σαν πράσινο τσάι, λέει, ότι είναι εμένα μου θυμίζει λίγο ελληνικό νερουλό. Ωραία. Πολύ. Έτσι είναι το κεφάλι μου για αυτό το που είναι μήπως και στανιάρι να φάω κάνα κεμπάπ μετά.
Και καθίσαμε εννοείται πρώτο τραπέζι πίστα. True goal! Δεν βλέπεις εμένα πως είμαι. Τι πίνεις? Νερό, ρε. Νερό. Σε αυτό. Είναι πάρα πολύ ωραία. Εκεί πέρα πίσω φτιάχνουν τα starter, αυτά που είναι ουσιαστικά τα φαγητά για να σε καλωσορίσουν. Από εκεί έχετε κυρίως. Από εδώ κάνουν χένα, παίρνεις αναψυκτικά τα οποία συμπεριλαμβάνονται όλα μέσα στην τιμή που έχουμε κλείσει με το group. Κάνεις χένα, όπως είπα, παίρνεις διάφορα καφτάνια από πάνω, το οτιδήποτε. Είναι πάρα πολύ ωραία. Θα σου βγάλω και τι φαγητά θα έχει. Τι τρως? Ορεκτικά. Ορεκτικά, δεν ξέρεις τι απ' όλα, αλλά ωραία. Τι έχει μέσα? Δεν ξέρω. Δεν ξέρει, αλλά της αρέσει. Μπράβο. Ναι, το Κώστας έχει πάει από τους πρώτους, έτσι. Τι θα φάμε? Θα φάμε αραβικό φαγητό εδώ στο camp, στην έρημο. Πάρε και αυτό. Τώρα ξεκινάμε με τα starters και αργότερα θα έχουμε κοτόπουλο, κεμπάπ. Έλα να δείξεις εδώ τι θα πάρουμε. Αφού είδαμε το show, πάμε να πάρουμε το κανονικό μας φαγητό. Να ξεκινήσουμε. Μπορείτε να διακρίνετε, αλλού κάθονται οι άντρες και αλλού οι γυναίκες. Υπάρχουν δύο ουρές. Και σχεδόν όλα. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Δηλαδή, αν σου αρέσει αυτή η κουζίνα, είναι ό,τι καλύτερο. Βγήκαμε έξω για να δούμε τις καμήλες. Η αλήθεια είναι πως είχα στο μυαλό μου να ανέβω, αλλά με το που τις είδα δεν ξέρω. Δεν μπορώ να το κάνω. Και απλά πήγα δίπλα τους και τι είδα. Γι' αυτό. Για να δω. Πώς γίνεται όπου πάω να μου κάνουν στραβά τα τουάζ και στο άλλο χέρι πάνε στραβώνει. Πάρει μας στο κάμπο, έχουμε φάει, Κάναμε- έχουμε πιει, κάναμε χένα ολόισια. Εντάξει, δεν παίζουμε. Και τώρα τελειώνουμε το τελευταίο show πριν λήξει η βραδιά. Ναι. Με φωτιές, με έτσι, θα το δεις, κοίτα, γύρνα. Είτε αυτό εδώ πέρα είναι το νερό, έτσι. δεν ανοίγει. Συσκευασμένο, τέλειωσε, γιαούρτι είναι. Με τις πιο όμορφες λοιπόν αναμνήσεις φεύγουμε για πίσω στο ξενοδοχείο, καθώς το κάμπ έφτασε στο τέλος. Έχουμε γυρίσει ξενοδοχείο. Είναι σχετικά νωρίς σε σχέση με τις υπόλοιπες μέρες που έχουμε γυρίσει. Δεν θα κάνουμε κάτι σήμερα, ήταν να βγούμε, αλλά δεν θα βγούμε, θα βγούμε λογικά αύριο.
Ο Κώστας έχει καθίσει και ξεκουράζεται και η Μάρα και εγώ πάω να βρω τα υπόλοιπα παιδιά και θα καθίσουμε στο λόμπι έτσι να αράξουμε. Καλημέρα, τρίτη μέρα και σηκωθήκαμε με τις πιο όμορφες προσδοκίες γιατί σήμερα έχουμε να πάμε στο γιότ όπου θα κάνουμε στον Περσικό κόλπο εκεί το tour μας, θα κάνουμε βουτιές, μπάνια κτλ. Και έπειτα θα κάνουμε το tour που θα πάμε να δούμε την παλιά πόλη, που θα αγοράσουμε μπαχάρια, θα πάμε στην αγορά του Χρυσού, στην αγορά των αρωμάτων και γενικότερα να πάμε να ψωνίσουμε πράγματα και σουβενίρ. Ναι. Λοιπόν, έχω μιλήσει με τον Πουλμανά, θα πάμε να κάνουμε γιότ, γιατί είμαστε γιοτάδες. Απλά σιγά σιγά, όχι τόσο σιγά σιγά, να βγούμε προς τα έξω για μια τελική καταμέτρηση. Για πες μας, ήταν ωραίο το πρωινό? Good, ναι. Ωραίος. Το Pullman και πάμε για το Yacht Experience. Τα υπόλοιπα θα σας τα δείξουμε σε δεύτερο μέρος. Πάμε να εκφραστούμε γρήγορα στο YouTube μας γιατί θα δείτε τι έρχεται. Έχουμε μπει στο γιότ, έχει τα πάντα, είναι διόροφο έτσι, έχει και εδώ κάτω και πάνω. Έχει κουζίνα, μας καλωσορίσανε με νεράκι. Κάτω έχει καμπίνα, sorry, no problem. Έχει καμπίνα και δωμάτια και μπορούμε να κάνουμε το μπλουζάκι μας για να συνεχίσουμε μετά το tour μας. Και μόλις ξεκινήσαμε, πάμε πάνω να δούμε. Μόλις φτάσαμε στο Ατλαντής. Τελειώσαμε λοιπόν από το Ατλαντής και πάμε στην παραλία GDR για να κολυμπήσουμε και να κάνουμε βουτιές. Φεύγουμε από το γιότ για να συνεχίσουμε το tour μας. Και απλά ξεχωρίζει σαν ξενοδοχείο με τα πολύ σπάνια, έχει υποβρύχια δωμάτια παιδιά το Atlantis Hotel. Κανονικά υποβρύχια, όχι ακουάριο. Φτάσαμε στο Ατλαντής και πάμε να το εξερευνήσουμε. Ο Μακρέγκορ τώρα, αυτή είναι η κορνίζα του Μακρέγκορ. Έχουμε μπει μέσα, έχει πάρα πολλά μαγαζιά και διάφορες φίρμες και άλλα διάφορα πιο low budget. Επίσης βρίσκεται και το aquarium, το δεύτερο, δεν κάνουμε σε αυτό εδώ. Όσο πηγαίνεις προς το κέντρο και λες ας πούμε και ακούς τη φωνή σου, την ακούς ακόμα πιο πολύ. Δεν ξέρω πώς θα το και τι γίνεται, θα ρωτήσω τα παιδιά. Ρώσα, για πες μας. Ωραία. Είναι ωραία εμπειρία. Ακόμα δεν έχουμε δει τίποτα βασικά. Μόνο το μάτι, ό,τι ζούμε και προλάβουμε, αλλά εντάξει, είναι
Άλλος κόσμος. Πραγματικά. Μόλις μας μοίρασαν τα εισιτήρια για το monorail, πάμε να το πάρουμε για να συνεχίσουμε την κορνίζα. Και από το monorail που θα πάρουμε μπορείς να δεις και τα πλατείες, το οποίο έχει τις διάφορες πισίνες και νεροτζουλίθρες που θα δεις πίσω. Γενικότερα από ό,τι έχω μάθει, ρε παιδί μου, εμείς δεν έχουμε κλείσει εισιτήριο να έρθουμε εδώ, στην αεροτσουλήθρες ενώ που είναι πίσω μου. Έχει αρκετή αναμονή στο να μπεις στην αεροτσουλήθρα και νομίζαμε ότι δεν θα άξιζε, οπότε δεν κλείσαμε. Αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι ότι μέσα στο monorail που έχουμε μπει είναι σχεδόν άδειο. Πέρα από το κρού από την ομάδα μας και 2-3 οικογένειες δεν υπάρχει κανένας άλλο. Έρθει στο Mall Palm με το monorail που μας άφησε, θα κάνουμε τα ψώνια μας και σε λιγάκι θα τα ξαναπούμε πάλι με την ομάδα για να συνεχίσουμε το tour μας. Γενικά σας έχω πει να μην με φέρνετε σε τέτοιου είδους πράγματα. Πήραμε αναμνηστικά από το συγκεκριμένο μαγαζί, λέγεται Daiso, έχει μέσα ιαπωνικά έτσι κινητικά και αυτά και πήραμε, και εγώ πήρα ένα τέτοιο και διάφορα μπρελόκια. Το οποίο όταν πήγαμε στο μουσείο, Ναι. ήταν πανάκριβο και εδώ το πήραμε 29 δίρχαμ, 7,5 ευρώ. 7,5 ευρώ. Τώρα αν θέλετε να μετρήσετε πώς θα πληρώνετε σε ευρώ με βάση τα dirham, είναι το ποσό που αναγράφει δια 4. Να βρούμε εδώ τη συνοδό μας στην τελεία. Τι τρως? Είναι κρουασάν τυρού, Ναι. πλακουτσοτό, με επικάλυψη φιστίκι. Και πόσο έχει? 17 dirham, περίπου 4,5 ευρώ. Για να δω. Τι ντύσιμο έχεις παίξει ρε φίλε. Καθόλου ακριβώς τον πάει απίστευτο. Είδες. Αν σου άρεσε το βιντεάκι μου, περιμένω σχόλιο. Επίσης μην ξεχάσεις να κάνεις like, subscribe και να πατήσεις το notification bell. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο.